Κυρίες και κύριοι, είμαστε και πάλι κοντά σας στο δεύτερο μέρος της απόψινής μας εκπομπής. Όπως ήδη γνωρίζετε, κοντά μας απόψε έχουμε τον υποψήφιο πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και πρώην πρόεδρό της, τον κύριο Ευαγγέλη Μεϊμαράκη. Καλησπέρα σας, κύριε Μεϊμαράκη. Και πάλι καλησπέρα σας. Μαζί με την κυρία Τσίμου είμαστε εδώ και ρωτάμε για λογαριασμό των τηλεθεατών μας από την Ακριτική Θράκη μέχρι και την Πελοπόννησο που μας παρακολουθούν στους κατατόπους τηλεοπτικούς σταθμούς. Και κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να ξεκινήσω με αυτό που κλείσαμε στο πρώτο μέρος και να πάμε στο αγροτικό. Γνωρίζουμε πλέον ότι η κυβέρνηση θέλει από την επόμενη χρονιά να βάλει 26% φόρο στους αγρότες. Φορολογεί γενικά ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει, ακόμη και τα κοτέτσια όπως λένε στο χωριό μου. Και θα ήθελα να μου πείτε παρακαλώ ποια θα είναι η δική σας στάση στην ψηφοφορία που θα γίνει στη Βουλή και βέβαια τι προτείνετε εσείς να γίνει, αν υπάρχουν ισοδύναμα μέτρα όπως θα ήθελε να πει η κυβέρνηση και γενικά τι θα γίνει με την αγροτική οικονομία, με τον αγροτικό κόσμο. Κύριε Καλόγερε, καταρχήν ξέρετε ότι η φορολόγηση των αγροτών ήταν και στην εισηγητική έκθεση της αρχικής συμφωνίας του Αυγούστου και με δικιά μας παρέμβαση γνωρίζετε ότι τελικά βγήκε πλήρως και άρχισε να ξανασυζητείτε. Σας το λέω αυτό γιατί πολλοί λένε μα ψηφίσατε όποια συμφωνία έφερε. Όχι, είπαμε ότι αυτά δεν τα ψηφίζουμε και βγήκανε τελικά. Και αρχίσαμε και εμείς τη συνεννόηση τότε με το κουαρτέτο, την Τρόικα. Και τους εξηγήσαμε, μου έκανε εντύπωση δε ότι δεν τα γνώριζαν και καλά, διότι ο κύριος Βαρουφάκης τότε δεν τους τα είχε μεταφέρει. Ο κύριος Αποστόλου που ήταν ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης δεν είχε πάει. Και το αποτέλεσμα ήταν να μην γνωρίζουν καλά τι είχε συμβεί με τη φορολόγηση των αγροτών. Τους εξηγήσαμε λοιπόν το 2013 εμείς ως κυβέρνηση είχαμε φέρει έναν νόμο που φορολογούσε τους αγρότες και που και αυτοί πλέον, κτηνοτρόφοι, αγρότες αλληλείς, συμμετέχουν στην προσπάθεια ανάκαμψης της χώρας. Και θεωρούσαμε ότι αυτός ο νόμος εξαντλεί στην ουσία την φορολόγηση των αγροτών. Και μάλιστα σε ορισμένα σημεία θα έλεγα ότι ήταν και υπερβολικά μεγάλη η φορολόγηση αυτή. Και κατά συνέπεια, επειδή το αγροτικό εισόδημα δεν είναι ένα εισόδημα πάγιο όπως είναι των υπαλλήλων, αλλά εξαρτάται από πολλούς παράγοντες που δεν είναι στο χέρι των αγροτών όπως είναι οι καιρικές συνθήκες. Κατά συνέπεια, δεν μπορεί να βάλει προκαταβολή φόρου σε κάποιον που μπορεί του χρόνου να έχει ζημίες. Δηλαδή, 50-50 είναι είτε έχει κέρδη είτε έχει ζημίες και δεν είναι και σταθερό το εισόδημα. Άρα, τι προκαταβολή φόρου θα βάλει και γιατί θα τη βάλει. Το δεύτερο είναι ότι δεν μπορεί να αυξηθεί ο φορολογικός συντελεστής, διότι ήδη είναι πολύ αυξημένα σε ΦΠΑ οι πρώτες ύλες. Και αυτό, ξέρετε, επηρεάζει. Και επηρεάζει ταυτόχρονα και την ανταγωνιστικότητα. Τα ελληνικά αγροτικά προϊόντα, επιτρέψτε μου να πω, ποιοτικά είναι πάρα πολύ καλά. Και δεν μπορεί να ακριβίνουν περισσότερο, διότι στο τέλος δεν θα είναι στον ανταγωνισμό. Άρα, η αύξηση της φορολόγησης, η προκαταβολή και η αύξηση τριπλασιασμός και πλέον των εισφορών στον ΟΓΑ, θα κάνει τα αγροτικά προϊόντα, τα κτηνοτροφικά και όλα τα σχετικά μη ανταγωνιστικά. Σε ένα χρόνο θα οδηγήσει σε πλήρη αφανισμό και διάλυση τον πρωτογενή τομέα και θα στραφούν οι Έλληνες καταναλωτές προς τα ξένα προϊόντα. Επομένως, ερώτημα πρώτον, τι υπηρετεί. Δεύτερον, γιατί θέλουν κάποιοι τη διάλυση του πρωτογενούς τομέα. Και πολύ περισσότερο των προϊόντων εκείνων που ανταγωνίζονται τα ευρωπαϊκά ή ανταγωνίζονται τα οποιαδήποτε άλλα προϊόντα που ποιοτικά είναι καλύτερα από τα ελληνικά. Γι' αυτό ακριβώς λοιπόν είμαι πλήρως αντίθετος με τη φορολόγηση την επιπλέον των αγροτών. Και γι' αυτό και δεν πρόκειται και να την ψηφίσουμε. Το κατάλαβε τότε το κουαρτέτο, το πήρε πίσω και η κυβέρνηση από τότε μας κρατά σε ένα πέπλο μυστικότητας. Δεν ξέρουμε τι συζητά, δεν ξέρουμε σε ποιο στάδιο αυτό βρίσκεται. Ο κύριος Τσίπρας πήγε μια μέρα στο Αγροτικής Ανάπτυξης, είπε ότι θα προσπαθήσει να μειωθεί κατά 50% η φορολόγηση και η προκαταβολή και όλα τα σχετικά. Ακόμα δεν έχουμε εικόνα. Αυτό που μαθαίνουμε απ' έξω, όχι από εδώ, είναι ότι το συζητούν. Και ξέρουν τις αντιδράσεις μας. Οι ξένοι μας ξαναρώτησαν και ξαναπροσπάθησαν να έρθουν σε μια επαφή με εμάς για το αγροτικό. Εμένα η θέση μου είναι προσδιορισμένη, δεν αλλάζει και κατά τη γνώμη μου δεν πρόκειται, αν είμαι πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, να ψηφίσουμε
ούτε ένα ευρώ αυξητικό για τη φορολόγηση των αγροτών, των κτηνοτρόφων, των αλιέων και όλων εκείνων οι οποίοι πραγματικά πασχίζουν σήμερα με ένα εισόδημα που δεν ξεπερνά τα 5-10 χιλιάρικα το χρόνο για να ανατραφεί όλη τους η οικογένεια. Άρα δεν μπορούμε να οδηγήσουμε στη διάλυση. Σας επαναλαμβάνω, δεν το παίζω λαϊκιστής. Ούτε το βλέπω συντεχνιακά για τους αγρότες, ούτε θέλω να τους χαϊδέψουμε καμία κοινωνική ομάδα. Θεωρώ ότι όλες οι κοινωνικές ομάδες πλήττονται, μετέχουν εξίσου στην προσπάθεια αναδιάσωσης της χώρας και κατά συνέπεια δεν μπορεί να προχωρήσουμε. Και το ίδιο ισχύει και για το ασφαλιστικό, κύριε Πρόεδρε. Ακριβώς το ίδιο θα έλεγα και μάλιστα εδώ οι ευθύνες της κυβέρνησης είναι ακόμα μεγαλύτερες. Διότι εδώ η κυβέρνηση είχε υποσχεθεί ότι δεν θα το πειράξει, είχε υποσχεθεί ότι θα φέρει τη 13η σύνταξη και ξέρετε, ο κύριος Τσίπρας κάνει και ορισμένα επικοινωνιακά τεχνάσματα. Είπε προχθές που όπως λέει εσείς που φέρατε 11 περικοπές αντιδράτε για μία δικιά μας. Δεν υπάρχει συμψηφισμός σε αυτά. Αφήστε που δεν ήταν 11 περικοπές, ήταν νομοσχέδια ή διατάξεις. Αλλά άλλο αν σε 10-11 διατάξεις περικόπτεις ένα ή 10% ας πούμε και με μία διάταξη μπορεί να περικόπτεις 40%. Έτσι. Δηλαδή προσπαθεί με επικοινωνιακά, τακτικίστικα, φτηνιάρικα κιόλας τεχνάσματα να πείσει τους πολίτες για κάτι που το ζουνε ήδη. Οι πολίτες το ξέρουν, το ζουνε. Άρα και για το ασφαλιστικό να ξέρετε ότι η άποψή μου είναι ότι θα είμαστε εντελώς αντίθετοι. Πέραν του ασφαλιστικού και του αγροτικού που σίγουρα αποτελούν τις καυτές πατάτες των επομένων ημερών, κύριε Μημαράκη, έχουμε και κάποια άλλα ζητήματα σημαντικά που, όπως αναφέρθηκε και ο κύριος Καλογιώργος, την ανάπτυξη. Έχουμε ξεχάσει τι σημαίνει ανάπτυξη. Το ακούμε πάρα πολύ καιρό, πάρα πολλά χρόνια, αλλά το αποτέλεσμα της ουσίας είναι μηδέν ιστοπλοίκων. Είδαμε και την ηχηρή παρέμβαση χθες του πρώην Πρωθυπουργού του κ. Σαμαρά, ο οποίος σε άρθρο του υποστήριξε ότι οι μεταρρυθμίσεις είναι αυτές οι οποίες απουσιάζουν από την πολιτική ατζέντα του κ. Τσίπρα. Εκτιμάται ότι αυτό αποτέλεσε ίσως μια παρένεση στον εν δυνάμει νέο πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας να έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του το θέμα των μεταρρυθμίσεων, είναι το πρώτο ερώτημα, και κατ' επέκταση, τι θα πρέπει να γίνει, διότι βλέπουμε ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις δεινοπαθούν. Η οικονομία ακροβατεί, τα λουκέτα μπαίνουν το ένα μετά το άλλο, ανεργία στα ύψη. Όλα αυτά λοιπόν είναι ένα εκρηκτικό κοκτέιλ, το οποίο αν μη τι άλλο πρέπει να αλλάξει. Θα ήθελα λοιπόν μια δική σας τοποθέτηση και στο θέμα ανάπτυξη. Τι πραγματικά σημαίνει και τι πρέπει να γίνει. Έχετε δίκιο σε αυτό, αλλά γνωρίζετε όπως γνωρίζουν όλοι ότι η ανάπτυξη δεν είναι κάτι που πατάς ένα κουμπί σήμερα και έρχεται αύριο. Η ανάπτυξη θέλει καταρχήν να δημιουργηθεί ένα κλίμα σταθερότητας, επενδυτικό, με ένα φορολογικό σύστημα το οποίο μπορεί πράγματι να προκαλέσει επενδύσεις και, και με έναν αναπτυξιακό νόμο με νέα κίνητρα. Τίποτα από αυτά δεν έχει γίνει αυτή την περίοδο. Ένα χρόνο σχεδόν τώρα κυβερνά το. Η ανεργία όμως, και μη μαλακή, δεν είναι αποτέλεσμα μόνο ενός έτους. Έτσι, προϋπήρχαν αρκετά έτη προηγουμένως, όπου η κατάσταση ήδη έχει φτάσει στο απροχώρητο και έχουμε φτάσει και μια μεγένεια αυτή τη στιγμή. Έχετε δίκιο σε αυτό, αλλά σας θυμίζω ότι το 2014 για πρώτη φορά η ανεργία σημείωσε πτωτική τάση. Μικρή μεν, αλλά σταθερή και, πάση περιπτώσει, πτωτική. Κατά συνέπεια, σταθεροποιήθηκε μέχρι το 2014 η οικονομία. Και θα έλεγα ότι, όπως θα θυμάστε όλοι, το δεύτερο εξάμηνο είχε αρχίσει και το χαμόγελο να επιστρέψει σιγά-σιγά. Και να δείχνει ότι μπορεί η χώρα να βαδίσει αφού μπήκε στη σταθερότητα. Άρα από εδώ και πέρα, πώς μπορούμε να συνεχίσουμε. Εγώ φοβάμαι ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε προς την ανάπτυξη, διότι ο κύριος Τσίπρας και η αριστερά, κάθε τι ιδιωτικό που υπάρχει, το κυνηγάει. Το φορολογεί και δείχνει μια εχθρική διάθεση απέναντι σε αυτά. Και καταλαβαίνετε ότι όσο και αν στραφεί προς την σοσιαλδημοκρατία που κάτι τέτοιο προσπαθεί να κάνει, αν και με τις πολιτικές του δεν γυρίσει, τότε δεν πρόκειται να υπάρξει ανάπτυξη. Εσείς, ως υποψήφιος πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ορθώς ο κ. Σαμαράς επισημαίνει ότι πρέπει να υπάρξουν οι μεταρρυθμίσεις και να το συνεχίσουμε. Και η Νέα Δημοκρατία, με το πρόγραμμα που ανέπτυξα στη Θεσσαλονίκη, που μπορεί και πρέπει να επικαιροποιηθεί, έχει θέσει ως πρωταρχικό της βήμα τις μεταρρυθμίσεις. Κύριε Πρόεδρε, έχουμε ένα πολύ μεγάλο και σοβαρό επίσης θέμα, το οποίο έχει να κάνει με το προσφυγικό, μεταναστευτικό και όπως αλλιώς θέλει ο καθένας να το λέει. Είναι γεγονός ότι οι πρόσφυγες που περάσαν φέτος από την Ελλάδα
ισοδυναμούν με ένα νούμερο φανταστικό, 1 εκατομμύριο πρόσφυγες σε όλη την Ευρώπη, εκ των οποίων 950.000 περίπου είναι μόνο από την Ελλάδα. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε η μοναδική χώρα της Ευρώπης πύλη εισόδου μεταναστών, προσφύγων κτλ. Είδαμε τι έγινε στην Ιδωμένη, είδαμε τι έγινε με τις καταλήψεις των γραμμών του τρένου, πρωτοφανές από πρόσφυγες, να καταλαμβάνουν και να με εμποδίζουν το εμπόριο επιχειρηματιών της Ελλάδας με το εξωτερικό και εισαγωγή πρώτων υλών. Και βέβαια είδαμε και τους δημάρχους εχθές της Αθήνας να δηλώνουν ότι δεν θέλουμε να γίνουμε ιδωμένοι. Θα ήθελα να μου πείτε λοιπόν πώς βλέπετε την κυβέρνηση να αντιμετωπίζει τους, αν συμφωνείτε μάλλον με την αντιμετώπιση που έχει η κυβέρνηση απέναντι στους πρόσφυγες και μετανάστες, και τι προτείνετε εσείς ως κόμμα, ως Νέα Δημοκρατία, γιατί το προσφυγικό πλέον είναι ένα πρόβλημα που πιστεύω προσωπικά ότι έχει ξεφύγει και έχει ξεφύγει κατά πολύ. Κύριε Καλόγερε, έχετε απόλυτο δίκιο και πρέπει να σας πω ότι τα περισσότερα ζητήματα λύνονται με την προληπτική πολιτική και όχι με την κατασταλτική. Πρέπει αυτά να τα προλαβαίνεις. Άμα δημιουργηθούν, μετά δυστυχώς ασπιρίνες. Γι' αυτό ακριβώς εμείς είχαμε μια συγκεκριμένη πολιτική, την οποία άλλαξε ο κ. Τσίπρας. Το ζήτημα βεβαίως έχει και την ανθρωπιστική πλευρά. Κανείς δεν το αρνείται. Και βλέπεις ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι απελπισμένοι και πρέπει να τους βοηθήσουμε. Αλλά ταυτόχρονα θα έπρεπε να μην αναλάβει τέτοιες υποχρεώσεις στη Σύνοδο, στην οποία ο ίδιος είπε ότι έπρεπε να είχε κληθεί και η Τουρκία. Και γνώριζε ότι περιμένανε τουλάχιστον 2,5 εκατομμύρια πρόσφυγες να περάσουν απέναντι. Και ενώ είχε τα στοιχεία, πήγε εντελώς απροετοίμαστος. Και γι' αυτό ακριβώς βλέπετε ότι υπάρχουν αυτά τα προβλήματα τα οποία διωγγώνονται. Η κυβέρνηση έχει σηκώσει ψηλά τα χέρια και δεν κάνει τίποτα παραπάνω. Εμείς τι προτείναμε τότε? Να γίνουν τα hot spots στην Τουρκία, να βοηθηθεί η Τουρκία, να υπάρξει μια συνεννόηση και μια συμφωνία για να μπορέσουμε να επαναπροσδιορίζουμε τους μετανάστες στην επαναπρόθεση συγγνώμη, από τις χώρες στις οποίες έφυγαν, να υπάρξει σαφώς μια πρωτοβουλία του ΟΗΕ στις χώρες οι οποίες έχουν πόλεμο και από εκεί υπάρχει και το μεγάλη μεταναστευτική ροή, και ταυτόχρονα να δούμε πώς μπορούμε με ευρωπαϊκή πολιτική, γιατί το ζήτημα δεν είναι ελληνικό, είναι ευρωπαϊκό, πώς μπορούμε με την ευρωπαϊκή πολιτική να αποτρέψουμε αυτές τις μαζικές ροές των προσφύγων. Τυχαίνει κιόλας να έχουμε Έλληνα επίτροπο, ο οποίος ήθελε και να μας βοηθήσει. Και είδατε ότι η κυβέρνηση δεν προχώρησε και δεν υλοποίησε τις παραμέτρους και τις προϋποθέσεις για να απορροφήσει και τη βοήθεια την οποία ο Έλληνας επίτροπος μας είχε προσφέρει. Επομένως, αυτή την ώρα η κυβέρνηση έχει σηκώσει ψηλά τα χέρια. Είδατε και χθες ότι ο αρμόδιος υπουργός είπε ότι θα φύγουν από την Ιδωμένη, θα έρθουν στην Αθήνα και μετά θα δούμε πώς θα ξαναφύγουν. Και ζητάνε να πάνε, κύριε Πρόεδρε, στην Τουρκία για να αποκτήσουν εκεί συριακά έγγραφα και να έρθουν. Μιλάμε ότι είναι πλέον ότι η κατάσταση έχει φτάσει στο προχώρητο. Μα θα είναι το μεγάλο πρόβλημα των επόμενων 2 ετών. Θα είναι το μεγάλο πρόβλημα. Είδαμε πάντως και τα Σκόπια ότι σήκωσαν για δεύτερη φορά φράχτη, ανέγερση νέου φράχτη. Είστε υπέρ αυτής της λογικής? Δηλαδή, εκτιμάτε ότι το να βάζουμε φράχτη στα σύνορά μας θα αντιμετωπίσει αυτή τη μεγάλη προσφυγική ροή? Στα ευρωπαϊκά σύνορα, όχι. Κοιτάξτε, είναι ένα ζήτημα το οποίο η κάθε εθνική κυβέρνηση το διαχειρίζεται ανάλογα κιόλας με το τι εντάσεις και αντιδράσεις κοινωνικές έχει. Μην ξεχνάτε ότι μετά το χτύπημα το τρομοκρατικό στο Παρίσι, η ευρωπαϊκή πολιτική έχει αναπροσαρμοστεί και βρίσκεται σε μια νευρικότητα η Ευρώπη, προσπαθώντας να βρει την πολιτική που θα χαράξει απέναντι στο προσφυγικό. Μην λησμονείτε ότι η κυρία Μέρκελ αυτή τη στιγμή έχει μια απτώση της δημοτικότητάς της μόνο για το προσφυγικό. Κατά συνέπεια, δεν είναι ένα ζήτημα το οποίο λύνεται άμεσα και αύριο το πρωί. Θέλει μεγάλη συνεννόηση και συζήτηση των ευρωπαϊκών δυνάμεων και με χώρες που δεν ανήκουν στην Ευρώπη και με χώρες που έχουν πόλεμο και έχουν τις μεγάλες μεταναστευτικές ροές. Επομένως, η κυβέρνηση θα πρέπει με ένα ολοκληρωμένο σχέδιο να πάει και να παραστεί στις ευρωπαϊκές αρχές, στους θεσμούς, να συζητήσει μαζί τους και να χαράξουμε την νέα ευρωπαϊκή πολιτική. Διότι αν ομιγαίνει το κλείσει η Σέγγεν, θα μείνουν εδώ
όλοι αυτοί οι πρόσφυγες και δεν θα μπορούμε εύκολα να το διαχειριστούμε το ζήτημα. Καθόλου εύκολα. Και είναι στην μέγιστη πλειοψηφία τους, κύριε Πρόεδρε, άνθρωποι που δεν έχουν καμιά σχέση με την ελληνική κουλτούρα. Όχι βέβαια. Άνθρωποι... Ούτε καν με την ευρωπαϊκή. Ούτε καν με την ευρωπαϊκή. Και θα ήθελα, μιας και μιλάμε για τους μετανάστες, να μου πείτε για ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε. Εγώ το λέω πρόβλημα με τους μουσουλμάνους Έλληνες πολίτες της Θράκης, που δυστυχώς, το λέμε εμείς, κύριε Πρόεδρε, από εδώ ένα μεγάλο ποσοστό από αυτούς δεν αισθάνονται πλέον Έλληνες. Έχουν επηρεαστεί από τη γειτονική Τουρκία. Με αποτέλεσμα στην Ροδόπη για πρώτη φορά να μην έχουμε εκλογή χριστιανού βουλευτή. Θα ήθελα λοιπόν να μου σχολιάσετε αυτό το γεγονός. Θεωρώ ότι οι μουσουλμάνοι είναι Έλληνες πολίτες. Οι κοινωνίες εκεί είναι ιδιαίτερα ανοιχτές και μπορούν πράγματι να συζήσουν όλοι οι κάτοικοι που αγαπούν τον τόπο τους ανεξαρτήτως θρησκείας. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι πολλές φορές υπάρχουν και κάποιες φωνές και κάποια στοιχεία τα οποία πυροδοτούν ένταση. Νομίζω όμως ότι με το δημοκρατικό τρόπο τον οποίο έχουμε όλοι σε μια κοιτίδα πολιτισμού όπως είναι η Ελλάδα και ιδιαίτερα η Θράκη που συναντώνται εκεί θρησκείες, πολιτισμοί και που είναι ένα σταυροδρόμι, οι ψύχραιμες φωνές, οι συνετές φωνές θα κάνουμε τα πάντα να επικρατήσουν. Για μένα παραμένει βουλευτής Ροδόπης ο κύριος Στυλιανίδης. Τον θεωρώ και τον αντιμετωπίζω ως βουλευτή μας. Πιστεύω ότι όποιος και να εκλεγεί πρόεδρος θα ασχοληθεί με το ιδιαίτερο ζήτημα της Θράκης, όπως επίσης και ο κύριος Αλέκος Κοντός στην Ξάνθη. Και πιστεύω ότι θα πρέπει να υπάρχει μια εκπροσώπηση και χριστιανών και μουσουλμάνων στο ελληνικό κοινοβούλιο. Θα τα συζητήσουμε, φαντάζομαι, κύριε Πρόεδρε, μετά τις εκλογές, γιατί είναι πολύ ευαίσθητα τα θέματα. Επειδή πηγαίνουμε σιγά-σιγά προς το τέλος της εκπομπής, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Με δεδομένο ότι η κυβέρνηση θα αντιμετωπίσει πολλές δυσκολίες στην ψήφιση του ασφαλιστικού και του αγροτικού. Είναι σίγουρο ότι η κατάσταση δεν πάει καλά. Πολλοί φόροι, πολλά μέτρα. Ο ελληνικός λαός έχει γανακτήσει. Και βέβαια είναι σε όλους φανερό ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός αναζητά λύσεις να δυναμώσει το κόμμα του και με άλλους βουλευτές. Στην προσπάθεια του αυτή λένε ότι, και ο κύριος Δεβέντες ειδικά τονίζει, ότι πρέπει να γίνει μια κυβέρνηση οικουμενική. Εσείς ως Νέα Δημοκρατία, κάτω από ποιες προϋποθέσεις θα συμμετείχατε σε μια οικουμενική κυβέρνηση? Δεν νομίζω ότι υπάρχει ακόμα τέτοιο κλίμα συνεννόησης και συζήτησης και δεν έχει δείξει κάτι τέτοιο ο κύριος Τσίπρας. Όταν θα δείξει κάτι τέτοιο μπορούμε να το σκεφτούμε. Αλλά προς το παρόν δεν υπάρχει τέτοιο, δεν με απασχολεί καν. Όχι ότι είμαι αρνητικός ή θετικός. Δεν με απασχολεί. Δεν μπορεί να συζητάμε με υποθετικά σενάρια, κύριε Καλόγερε. Η κυβέρνηση έχει εκλεγεί από τον ελληνικό λαό να κυβερνήσει. Ακόμα όμως το τελευταίο χρονικό διάστημα, πολύ συχνά, κύριε Μημεράκη, τα σενάρια περί είτε λέγεται οικουμενική κυβέρνηση, είτε λέγεται κυβέρνηση εθνικής σωτηρίας, ειδικού σκοπού. Όλο αυτό το μεσοδιάστημα το ακούμε συχνά. Και δεν είναι τυχαία και η δήλωση του κύριου Λεβέντη, ο οποίος για ακόμα μία φορά είναι ξεκάθαρος, λέει την θέση του, είναι σταθερός, θέλει οικουμενική συνεργασία. Όχι, δεν είπε μόνο αυτό. Το είπαμε αυτό. Οικουμενική κυβέρνηση. Και τη Νέα Δημοκρατία. Ακριβώς, θα τονίζει ναι, αυτό ο κύριος Λεβέντης. Να γίνει και πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας να μας πει θα κάνουμε. Κυρία Τσίμου, μόνοι σας είπατε ότι ο ελληνικός λαός έδωσε πλειοψηφία στο Τσίπρα. Ωραία, ας κυβερνήσει. Δεν μπορεί, ξέρετε, να παίρνεις την πλειοψηφία με ψέματα και μετά όταν θες να κυβερνήσεις να δραπετεύεις. Δηλαδή εννοείται ότι θέλετε να αφήσετε τον κύριο Τσίπρα να φθαρεί κι άλλο, κύριε Πρόεδρε, γιατί όχι, δεν βλέπουμε να φθαρεί και να μην φθαρεί. Αυτή είναι η δημοκρατία. Ο κύριος Τσίπρας πήρε την πλειοψηφία και είπε ότι θα κυβερνήσει για 4 χρόνια. Εγώ τον είδα προχθές μάλιστα, ήταν και χαμογελαστός. Το παιδί δεν καταλαβαίνει τις δυσκολίες ή θεωρεί ότι είναι όλα μια χαρά. Λοιπόν, ο λαός τον ψήφισε, ο Τσίπρας θέλει να κυβερνήσει. Γιατί να συζητάμε τέτοια σενάρια τα οποία από κανέναν δεν μπαίνουν? Αν θέλετε να τα συζητάμε έτσι, να τα σχολιάζουμε, αλλά εγώ δεν είμαι σχολιαστής. Είναι παρθά, κύριε Πρόεδρε, τα σενάρια. Σε 2 μήνες η κυβέρνηση απόλυσε 2 βουλευτές. Αυτή τη στιγμή πολλοί είναι εκείνοι που λένε ότι δεν θα ψηφίσουν το ασφαλιστικό και σαφώς ένα κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης που πιθανώς θα ξανακυβερνήσει σε λίγο διάστημα πρέπει να είναι προετοιμασμένοι για όλα τα σενάρια. Ναι, βέβαια. Άλλο να είμαστε προετοιμασμένοι για εκλογές και να αναλάβουμε εφόσον η κυβερνητική πρωτοβουλία είναι τέτοια και άλλο να συζητάμε κάτι που δεν φαίνεται πουθενά στον ορίζοντα.
Δηλαδή δεν μας έχει δείξει, σας επαναλαμβάνω, ΣΥΡΙΖΑ, ούτε η ΑΝΕΛ, ότι επιθυμούν κάτι τέτοιο. Το αντίθετο θα έλεγα. Εντάξει, αφού μας κάλεσε στο Μαξίμου, μέσω της σύγκλησης των πολιτικών αρχηγών. Τα σκυλιά ουρλιάζουν. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Φύγαμε, σας επαναλαμβάνω, είπε τα σκυλιά ουρλιάζουν. Τα σκυλιά ήταν οι αρχηγοί, έτσι. Μάλιστα. Επομένως, τι θέλει, τι να συζητάμε. Ο Πρωθυπουργός, κ. Μαρακή, επίσης στην πρόσφατη συνέντευξη του στην ραδιοτηλεόραση τη ΕΡΤ, υποστήριξε ότι αυτή η όξυνση των νοσοκομματικών διανέξεων που υπάρχει μέσα στη Νέα Δημοκρατία διόλου δεν βοηθάει σε ένα σταθερό πολιτικό κλίμα. Νομίζω το ακούσατε κι εσείς, το ακούσαμε κι εμείς. Εν όψει λοιπόν των επικείμενων εκλογών της Κυριακής, 20 Δεκεμβρίου, εσείς ως υποψήφιος πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ποια είναι η προοπτική που θα θέλατε να δώσετε και το στίγμα στο κόμμα σας, προκειμένου από την Δευτέρα, από την επομένη των εκλογών, να υπάρχει αυτό που λέμε καινούργια μέρα, μια καινούργια καλή ημέρα για το κόμμα σας? Κυρία Τσίμα, αναφέρατε κάτι το οποίο, ξέρετε, ήθελα να το ρωτήσω τον Πρωθυπουργό. Σε τι τον απασχολείται η Νέα Δημοκρατία? Τι είναι αυτό που δεν τον αφήνει να κυβερνήσει από τη Νέα Δημοκρατία? Τι τον νοιάζει αυτόν, τι διαδικασίες έχουμε εμείς? Από πώς που παρεμβαίνει και λέει τέτοια? Πραγματικά ήθελα να τον ρωτήσω, δηλαδή, επειδή η Νέα Δημοκρατία έχει εσωκομματική διαδικασία, αυτός δεν μπορεί να κυβερνήσει? Είναι κάτι το αδιανόητο για μένα στις δημοκρατίες αυτό. Τα κόμματα καταρχήν πάντα έχουν εσωκομματικές διαδικασίες. Πάντα. Δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό που τον απασχολεί. Για να μην σας πω ότι έλυσε το δικό του εσωκομματικό ζήτημα με εθνικές εκλογές εις βάρος της χώρας. Δεν δικαιολογούνται οι εθνικές εκλογές που έκανε παρά μόνο για επίλυση του εσωκομματικού του ζητήματος, το οποίο ήταν σαφώς εις βάρος της χώρας. Θέλω λοιπόν, και αν μου δοθεί ευκαιρία και στη Βουλή, θα το ρωτήσω. Βεβαίως δεν περιμένω απάντηση, γιατί ψάχνει δικαιολογίες γιατί δεν κυβερνά. Θυμάστε, μας ήρθε με στόμφο τη δεύτερη φορά και είπε ότι το πρώτο 7 μήνο δεν κυβερνήσαμε, τώρα όμως θα κυβερνήσουμε. Και από τότε μας βλέπει και μας λέει ότι δεν μπορεί να κυβερνήσει πάλι, γιατί έχει εσωκομματική διαδικασία η Νέα Δημοκρατία. Προσέξτε, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι εμείς πρέπει να κλείσουμε το ζήτημά μας. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η αξιωματική αντιπολίτευση πρέπει να ξεπεράσει τον κάβο αυτόν γρήγορα. Ωραία. Άλλο αυτό όμως. Και άλλο στο τι έχει ο κύριος Τσίπρας. Ειλικρινά σας το λέω. Η Νέα Δημοκρατία του φέρνει τα επώδυνα μέτρα? Η Νέα Δημοκρατία συζητάμε τους τροϊκανούς? Η Νέα Δημοκρατία τον προσβάλλει στη Βουλή? Τι πρόβλημα έχει με τη Νέα Δημοκρατία και το επικαλείται? Κύριε Πρόεδρε, εάν εσείς εκλεγείτε στις 20 Δεκεμβρίου ή στις 10 Ιανουαρίου, μιας και μέχρι στιγμής είστε πρώτος, όπως προαναφέραμε σε όλες τις δημοσκοπήσεις, θα ήθελα να μου πείτε, έχετε σκεφτεί αυτή τη διαφορά, αυτό το κλικ που θα πρέπει να κάνει η Νέα Δημοκρατία για να ξανακερδίσει τον κόσμο που έφυγε και να τερματίσει πάλι πρώτη στις επικείμενες εκλογές, όποτε και αν γίνουν αυτές? Και βέβαια το έχω σκεφτεί, κύριε Καλόγυρη. Και να ξέρετε ότι εγώ, μόλις εκλεγώ, θα προχωρήσω σε συνέδριο, το οποίο θα είναι ανοιχτών οριζόντων. Θα καλέσω τους πάντες, ιδιαίτερα τους δημιουργικούς, ικανούς, άξιους ανθρώπους που θέλουν να προσφέρουν και αγαπούν τη Νέα Δημοκρατία και τη χώρα. Θα απευθυνθώ όμως και σε ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι κατά ανάγκη στενά κομματικοί, αλλά έχουν ειδική γνώση σε ειδικά ζητήματα, για να ανοίξουμε μαζί τους έναν διάλογο, ο οποίος θα συνεχιστεί με τους φορείς και τους τριτοβάθμιες οργανώσεις και την αυτοδιοίκηση, ώστε να φτιάξουμε σιγά σιγά το νέο πρόγραμμα και το νέο σχέδιο για την Ελλάδα του 2020 και να δούμε πώς θα ανταποκριθούμε, ώστε να κατακτήσουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών σε πρώτη φάση, όχι την ψήφο τους, την ψήφο θα τη ζητήσουμε στις εθνικές εκλογές, την εμπιστοσύνη τους. Εμένα με ενδιαφέρει να έχω και την εμπιστοσύνη και αυτών που δεν θα μας ψηφίσουν. Γιατί τουλάχιστον έτσι θα έχω εξασφαλίσει την ανοχή τους. Και πρέπει να ξαναχτίσουμε τη νέα σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ των πολιτών και των πολιτικών. Κατά συνέπεια, θα προχωρήσουμε σε ένα συνέδριο ανοιχτών οριζόντων. Θα οργανώσουμε το κόμμα μας παντού, θα ξανανοίξουν ακόμα και οι πυρήνες που ουδέποτε κατάλαβα γιατί τους κλείσαμε, ουδέποτε κατάλαβα γιατί 10 άνθρωποι στο κάθε χωριό που εθελοντικά προσέφεραν και κρατούσαν την ταμπέλα της Νέας Δημοκρατίας, τους είπαμε ότι θέλουμε να κλείσουμε. Και όταν, ξέρετε, αυτό το είπα σε μια πολιτική επιτροπή, μου απήντησαν, έγινε ο Καποδίστριας και είπαμε και εμείς, λέει, να ενοποιηθούμε. Γιατί, τι είμαστε εμείς, δημόσιο? Εμείς είμαστε πολιτικός οργανισμός, είμαστε φορέας. Θέλουμε απόψεις, κατάθεση προτάσεων, συζήτηση, αντιπαραθέσεις, φωνές. Δεν είμαστε εμείς ένας οργανισμός ο οποίος είναι δημόσιο. Θέλω λοιπόν να ακούσουμε όλα αυτά.
και να ξέρετε ότι θα έχουν το ρόλο τους όλοι μέσα στη νέα Νέα Δημοκρατία μετά τις 20 Δεκεμβρίου. Θα είναι η μεγάλη φιλελεύθερη κεντροδεξιά παράταξη, ευρωπαϊκή, με την τεχνολογία, με τους νέους ανθρώπους, με τις νέες προτάσεις, με όλα. Ακόμα και, όσοι αποχώρησαν και μημαρά και πήγαν σε άλλες παρατάξεις, έχουν χώρο και αυτοί. Εσείς τώρα μιλάτε για προσώπα, εγώ μιλάω για προτάσεις. Δεύτερον, εγώ μιλάω για, για τον κόσμο, τον πολύ, ο οποίος είναι απογοητευμένος από τα ελληνικά πολιτικά κόμματα και έχει γυρίσει την πλάτη του. Εγώ θέλω να απευθυνθούμε σε αυτούς. Κοιτάξτε, κυρία Τσίμου, υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο ζήτημα, κατά τη γνώμη μου. Η Νέα Δημοκρατία, για να μπορέσει να ξαναείναι πρώτη και να λειτουργήσει σωστά το πολιτικό σύστημα, θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε όλους τους Έλληνες πολίτες που έχουν πάει στην αποχή. Η αποχή του 50% σημαίνει ότι ο Τσίπρας έχει 17% του συνολικού εκλεκτορικού σώματος. Άρα αυτό μπορεί να τον μπετονάρει και να το παίρνει το 17%, γιατί είναι κόσμος ο οποίος ίσως θέλει το 37, να ψηφίσει. Το 37. Προσέξτε, εάν έχουμε μεγαλύτερη συμμετοχή, όσο περισσότερη συμμετοχή θα έχουμε, τόσο θα μειώνεται το ποσοστό του. Και αν από τη συμμετοχή ψηφίζεται η Νέα Δημοκρατία, θα πολλαπλασιάζεται η διαφορά μας. Επομένως, εμείς πρέπει να εξηγήσουμε σε αυτούς οι οποίοι απέχουν, ότι έτσι άθελά τους βοηθούν να έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ και να ασκεί μια πολιτική με την οποία δεν συμφωνούν. Όποιοι λοιπόν διαφωνούν με αυτή την πολιτική και είχαν επιλέξει την αποχή, πρέπει να ενεργοποιηθούν. Πρέπει να ξανάρθουν να ψηφίσουν. Κοιτάξτε, κύριε Καλόγερε, το 3% λέει ο εκλογικός νόμος των ψηφισάντων. Είναι περίπου 6 με 7 εκατομμύρια το εκλογικό σώμα. 9 εκατομμύρια είναι η εκλογική κατάλογη. Ψήφισε το 50%. Το 30% στα 6 εκατομμύρια είναι 3,6-18,180,000 ψήφοι. Το 30% στα 3 εκατομμύρια είναι 90,000 ψήφοι. Άρα πιθανόν κάποια κόμματα δεν θα έπαιρναν το 30%. Και επομένως θα υπήρχε μια μεγάλη διαφορετική έκφραση και στο κοινοβούλιο και στο εκλογικό αποτέλεσμα. Κύριε Πρόεδρε, αν εκλεγείτε, θα κάνετε προσκλητήριο και στα λοιπά κόμματα που δημιούργησαν κάποια στελέχη δικά σας που φύγαν? Λέω για παράδειγμα, ας πούμε, τον κύριο Νικολόπουλο, τον Νίκο, ο οποίος φαίνεται ότι, όχι φαίνεται, έχει αποχωρήσει και από το σημερινό κυβερνητικό σχήμα, έχει κάνει το κόμμα των Χριστιανοδημοκρατών. Επίσης υπάρχουν ο κύριος Καρατζαφέρης με το Λαός, που δεν κατέβηκε στις τελευταίες εκλογές, και άλλα στελέχη του κόμματος σας. Θα κάνετε προσκλητήριο να επιστρέψουν όλοι? Σε πρώτη φάση, κύριε Καλόγερε, θα κάνουμε προσκλητήριο στον κόσμο. Αυτό που μου λέτε τώρα είναι προσωπικότητες. Καλές είναι και προσωπικότητες και ίσως τις χρειαζόμαστε κιόλας. Αλλά να ξέρετε ότι δεν θα γίνει εξαίρεση για κανέναν. Όποιος θέλει μπορεί να πάει να γραφτεί στο κόμμα, μπορεί να υποβάλει την αίτηση ότι αποδέχεται τις προτάσεις και μετά μπορούμε να αρχίσουμε να συζητάμε. Κανείς όμως δεν θα έρθει ως ο βαρόνος ο οποίος θα έχει μια ιδιαίτερη μεταχείριση. Εγώ νομίζω ότι πρέπει αυτά να τελειώσουν. Πρέπει η Νέα Δημοκρατία να ξαναβρει το δρόμο της. Πιστεύω ότι ο Δημοκράτης θέλει την ηθική αναγνώριση και να δώσει τη μάχη για τις απόψεις, για τις αρχές. Ξέρετε, κύριε Καλόγερε, ακούω πολλές φορές το νέο, το παλιό και οι ηλικίες. Εγώ δεν μετέχω σε μάχη γενναιών. Εγώ μετέχω σε μάχη ιδεών. Είτε ήμουνα νέος, είτε τώρα που έχω μεγαλώσει. Γιατί για τις ιδέες μας μαχόμεθα. Ανεξαρτήτως γενιάς, φύλου, θρησκεύματος, εμείς για αυτές τις ιδέες πιστεύουμε ότι θα πάει καλύτερα η ελληνική κοινωνία και ο Έλληνας πολίτης θα ζήσει καλύτερα. Άρα ανεξαρτήτως ηλικίας, πρέπει να δώσουμε όλοι μαζί τη μάχη για αυτές τις αρχές. Και θέλω εδώ να τονίσω κιόλας ότι εγώ όταν ήμουν νέος σεβόμουν την ιστορία και τους μεγαλύτερους. Και ήθελα πάντα να αποκομίσω κάτι καλύτερο από αυτούς και δεν θεωρούσα ότι πρέπει να τους πετάξουμε στο καλάθι των αχρήστων, όπως ορισμένοι σήμερα λένε. Εγώ λοιπόν δεν θέλω να τα αλλάξω όλα. Εγώ θέλω να κρατήσω κάθε τι το θετικό από το παρελθόν, από τις ρίζες μας, να δημιουργήσω μια στέρεη βάση πάνω στην οποία θα οικοδομήσουμε το καινούριο και θα το δέσουμε αρμονικά. Και θα μπορέσουμε να συνδυάσουμε τον ενθουσιασμό του νέου με την εμπειρία του μεγαλύτερου. Και επειδή αυτή την ώρα δεν είναι ώρα για πειράματα, γιατί η χώρα βρίσκεται σε πολύ μεγάλη κρίση με πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα μπροστά μας, γι' αυτό και πιστεύω ότι οι νεοδημοκράτες δεν θα κάνουν πείραμα. Θα επιλέξουν εμπειρία, σύνεση, ψυχραιμία,
λύσεις, προτάσεις που μπορεί τη χώρα να τη βγάλουν από την κρίση. Κύριε Πρόεδρε, πολύ ωραία αυτά που λέτε. Όμως η δική μου ερώτηση, φτάνοντας στο τέλος, είναι η εξής. Η Νέα Δημοκρατία είναι σίγουρο ότι έχει κοινό, έχει ψηφοφόρος στην μεγάλη γενιά, στη παλιά γενιά, δηλαδή άνω των 50 κυρίως. Στην νεολαία δεν τα πάει πολύ καλά. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Βλέπετε, η νεολαία ψηφίζει Τσίπρα και πολλοί ήταν εκείνοι που λέγανε θα ψηφίσω Τσίπρα και ας λάβει και χειρότερα μέτρα από τη Νέα Δημοκρατία, γιατί δεν ήθελε να έχει καμία σχέση με το παλιό πολιτικό κατεστημένο, όπως λένε. Εσείς τι θα κάνετε για να τραβήξετε τη νέα γενιά, τους 20άριδες, τους 30άριδες κοντά σας, τα νέα παιδιά που δυστυχώς σήμερα είναι άνεργα και δεν έχουν και όνειρα? Είναι ένα μεγάλο ζήτημα αυτό και τώρα μου λέτε πώς θα στοχεύσουμε σε ένα ειδικό κοινό που είναι νεολαία. Θα στοχεύσουμε με τη συμπεριφορά μας, με την αλλαγή νοοτροπία μας, με το ήθος μας, το οποίο πρέπει να δείξουμε προς τα έξω για να καταλάβουν ότι η λύση είναι η συμμετοχή. Δεν είναι η αποχή, ούτε οι ακραίες κινήσεις, ούτε οι ύβρις. Θα πρέπει να συμμετέχουν. Ξέρετε, εγώ ήμουν από αυτούς που είχα δώσει μάχη για να υπάρχει ψήφος στα 18. Και αυτό για να συμμετέχουν και να αλλάξουν τις πολιτικές κατευθύνσεις. Όταν εμείς ήμασταν στην ηλικία τους, είχαμε και εμείς μια έτσι απαξία στο πολιτικό σύστημα. Όχι γενικότερα ή σε όλους. Αλλά θεωρούσαμε ότι δεν κινείται όπως θα έπρεπε να κινείται. Τι κάναμε όμως? Θέλαμε να συμμετέχουμε για να μπορέσουμε να τα αλλάξουμε. Σήμερα νομίζουν ότι με την αποχή δείχνουν την απαξίωσή τους. Όμως έτσι αφήνουν τις παλαιές γυρασμένες νοοτροπίες με αγκυλώσεις, φαύλες, να επικρατούν ανεξαρτήτως σε ποιο κόμμα βρίσκονται. Δηλαδή, εγώ έχω δει πολλούς νέους σε ηλικία με αριστερό πρόσημο, όπως είναι στο ΣΥΡΙΖΑ, που είναι πάρα πολύ φαύλοι. Περισσότερο από ότι θα ήταν κάποιοι μεγαλύτεροι σε ηλικία και που δεν είναι και αριστεροί. Προσέξτε, η διαχωριστική γραμμή πια είναι μεταξύ του ποιος είναι λογικός και ποιος όχι. Ποιος είναι υπεύθυνος και ποιος όχι. Ποιος είναι φαύλος και ποιος όχι. Νομίζω ότι έχουν ξεθοριάσει κάπως στα ζητήματα τα άλλα οι διαχωριστικές γραμμές. Όχι ότι δεν υπάρχουν, σαφώς και υπάρχουν. Και σαφώς η ιδεολογία υπάρχει. Αλλά δεν είναι τυχαίο ότι η κοινή γνώμη θεωρεί κάποιον σοβαρό και υπεύθυνο ανεξαρτήτως σε ποιο κόμμα ανήκει. Δηλαδή πρέπει οι σοβαροί να ασχοληθούν ξανά με τα κοινά. Οι άνθρωποι που έχουν οράματα, ελπίδες να ασχοληθούν με τα κοινά. Και έτσι μπορούν πράγματι να υλοποιήσουν τα οράματά τους. Αλλιώς, κύριε Καλόγιδε, δυστυχώς οι λαϊκιστές, οι ακραίοι θα είναι η συντριπτική πλειοψηφία και θα κάνουν κουμάντο στη δικιά μας ζωή. Αν αυτό επιθυμούν, ας το αφήσουν. Τι να σας πω. Δημοκρατία έχουμε. Εγώ όμως τους προτρέπω και τους προτείνω να ασχοληθούν με τα κοινά. Είναι πολλά τα ζητήματα, κύριε Πρόεδρε. Δεν προλαβαίνουμε σε μία μόνο συνέντευξη. Κλείνοντας, θα σας πω το εξής. Πριν την εκπομπή, είδαμε ένα σκίτσο, ένα μπλουζάκι που σας είχαν δώσει στην Πάτρα, με ένα χαμόγελο που ήταν και το μουστάκι. Και κάτι θέλω να σας ρωτήσει, κυρία Τσίμου. Όχι, εγώ κλείνοντας έτσι για να χαρτολογήσουμε λίγο. Ακούσαμε τις αλλαγές που θέλετε να κάνετε στο κόμμα σας. Εμείς ευχόμαστε καλή επιτυχία. Το προσκλητήριο που απευθύνατε. Έχουμε ακούσει επίσης, κύριε Μημαράκη, τον κύριο Τσίπρα να υποστηρίζει ότι σε περίπτωση που θα γίνει κούρεμα του χρέους, έτσι και η ελάχιστη σχετική, θα βάλει γραβάτα. Εσείς, σε περίπτωση που γίνεται έτσι με το καλό πρόεδρος και τις εκλογές. Θα βάλω γραβάτα κι εγώ. Εσείς, όχι, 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 να σας ρωτήσω. Ποια είναι η δική σας στιλιστική αλλαγή που θα θέλατε να κάνετε? Και πολλοί ρωτούν, θα σας ρωτήσω, αν θα ξυρίζετε το μουστάκι. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ. Και πρέπει να σας πω ότι έχω μουστάκι από τότε που έφυγα από το... Είχα υπηρετήσει στο στρατιωτικό και έφυγα, ξέρετε, στο στρατό το κόψα, το ξύρισα, διότι... εκεί φωνάζαν όλοι εσύ ο μουστάκιας, έλα κάνε αυτό και τότε ήταν η αγκαρία και έχω μουστάκι από πολύ μικρός και δεν νομίζω ότι θα το ξύριζα ποτέ, δεν το έχω σκεφτεί. Ούτε θεωρώ ότι επειδή θα γίνω πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας πρέπει να ξύριζω το μουστάκι. Αυριανός πρωθυπουργός. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, θα θέλαμε... Αλήθεια δεν μου πάει το μουστάκι? Πάντως η αλήθεια, κύριε Μημαράκη, είναι ότι το μουστάκι και το όλο σας ύφος σας χαρακτηρίζει και τα παύλα γαλλικά θα βάλω εγώ που το έχουμε ακούσει έτσι και τα γνωρίζουμε όλα αυτά. Νομίζω ότι ίσως αν και εσείς εκτιμάτε είναι ένα
στοιχείο που σας δίνει ένα σύν, θα λέγαμε, στην προεκλογική αυτή μάχη. Διότι αυτό εκφράζει μια ειλικρίνεια, θα λέγαμε, ήθος και ετοιμότητα. Κοιτάξτε, κυρία Τσίμου, εγώ είμαι ένας φυσιολογικός άνθρωπος. Είμαι αυθεντικός, δεν είμαι ούτε παρορμητικός, ούτε βρίζω, ούτε τίποτα. Μιλάω όπως μιλάνε όλοι οι Έλληνες. Όπως μιλάει ο μέσος Έλληνας. Ο μέσος Έλληνας στην καθημερινότητά του χρησιμοποιεί πολλές φορές τα γαλλικά. Όχι κατά ανάγκη για να προσβάλλει το συνομιλητή του, αλλά γιατί έτσι μιλάμε εμείς. Έτσι έχουμε μάθει. Χρησιμοποιεί την αργό. Η διαφορά ίσως είναι ο τρόπος που το λέει. Εάν ψάχνουν οι ψηφοφόροι μας έναν που θα είναι ρομπότ, δεν θα γελάει, δεν θα μιλάει, δεν θα μιλάει γαλλικά, δεν. Και θέλουν έναν καθώς πρέπει και κομιλφό και αμερικανοτραφή, μπορεί να βρούνε. Δεν είναι ανάγκη να πάνε σε μένα. Εγώ πάντως είμαι στα κοινά από το 72. Με γνωρίζουν οι πάντες και είμαι έτσι. Και δόξα τω Θεώ δεν έχω αλλάξει. Και έτσι θέλω να με ξέρουν και έτσι να με ψηφίσουν. Εάν ψάχνουν να βρούνε τον κομιλφό πολιτικό που θα είναι ρομπότ και τα ψεγάδια στο το ανέκφραστο το πρόσωπό του και τα λοιπά, δεν θα το βρουν σε μένα. Εμένα δηλαδή θα με δουν και ατιμέλητο και αξίριστο και θα πω και κανένα γαλλικό, εντάξει, έτσι είμαι. Και έτσι σκοπεύω να μείνω. Κύριε Πρόεδρε, έτσι είστε και αυτό που είστε φαίνεται ότι αρέσει στους ψηφοφόρους της Νέας Δημοκρατίας, γι' αυτό και είστε πρώτος στις προτιμήσεις. Με ενδιαφέρει αν αρέσει σήμερα και στην κυρία Τσίμου τώρα, όχι σε εσάς κύριε Καλόγερη μόνο. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την απόψινή σας παρουσία, να ευχηθώ καλή επιτυχία σε εσάς και πάνω απ' όλα καλή επιτυχία στο κόμμα σας στη Νέα Δημοκρατία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθήσαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη με τον πρώην Πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και υποψήφιο για την αρχηγία, τον κύριο Βαγγέλη Μεϊμαράκη. Ευχαριστούμε όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε και σας ευχόμαστε σε αυτό το σημείο ένα καλό βράδυ.